Ρόκα για τον Πανθρακικό. Τικινή για τον Μπαϊκαρά και πάλι για τον Τικινή. Προσπαθεί να πλασάρει, ο Λόρια κάνει την πρώτη μεγάλη επέμβαση για τον Όφη στο 5ο λεπτό της αναμέτρησης. Ο Όφη που δείχνει ότι έχει πίσω πάρα πολλά προβλήματα. Ήδη τώρα θα δώσει στον Μπαϊκαρά. Η σέντρα του τελευταίου για τον Τσουμάνι από αριστερά. Νέο γέμισμα, ο Κάσες στο σούτ, δύσκολα με το δεξί. Θα διώξει ο Λόρια, μπλοκάρει και την κεφαλιά από τον Ιγκόρ. Άλλη μια μεγάλη στιγμή για τον Λόρια. Τελέσει πάνω στο τείχος. Η μπάλα δεν θα φύγει. Προσπαθεί ο Ιγκόρ, προσπαθεί ο Ρωμαίου. Όλοι προσπαθούν, έρχεται ο Εμπόου να κάνει το δυνατό σούτ. Ο Λόρια για άλλη μια φορά δίνει παρόν και απομακρύνει σε κόρνερ. Νέα μεγάλη επέμβαση από τον Γεωργιανό. Νάσες στο πρωτάθλημα. Πάντως περνάει ο Κόντος, θέλει να γυρίσει ο Λόρια, απομακρύνει. Γυρίζει ο Κόντος με το Λόρια εξουδετερωμένο στη φάση. Έδιωξε ο Μπολάκης, ο Ανδρεόπουλος, ο Γκαζαριάν έψαξε χώρο. Βενέτης βρήκε χώρο, έκανε πάρα πολύ ωραία πάσα. Ο Γκόμες ο Λόρια κόρνερ. Καλύτερη στιγμή στο 15 με τον Γάλλο. 5 τελικές. Ο Γκόμες το έπιασε ο Λόρια. Και η ευκαιρία στα δίχτυα. Κόντος το 21-1-0. Τελικά αυτός... Ο Καϊκούτ, πάλι ο Λόρια και δοκάρει μπαλά. Δεύτερη εντυπωσιακή επέμβαση του Λόρια σε πέναλτι. Κόρα με αναπατώμενη 38 του Ολυμπιακού. Στο Καραϊσκάκης. Ανδρεόπουλος πλασάρει Λόρια και τώρα... Κλασική ευκαιρία για τέταρτο γκολ. Θέλει να αλλάξει με τον Μάσα, πάλι συνεργάστηκαν οι δυο τους, ωραία ο Ρόλε, ο Γιαννιώτας χαμηλά, η εκτέλεση για την επέμβαση του Λόρια. Από τον Ρόλε, καταπληκτική φάση στο 8. Μουνάφο. Έχει χώρο ο Ρόλε, προτίμησε την πάσα, τετατέ του Γιαννιώτα και επέμβαση του Λόρια. Σημαντική ευκαιρία. Ο Γιαννιώτας πήρε την μπάλα, είναι ευκαιρία για τον Αστέρα, την έχασε ο Μπαράλες, 2-0 στο 41. Εδώ δεν βγήκε ο τερματοφύλακας, ο Γιαννιώτας πήρε μπάλα, ο Μπαράλες του ζητάει, ο Γιαννιώτας θέλει να τελειώσει μόνος του τη φάση. Και τον νίκησε ο Λόρια. Πέτριτς. Καρέλης, Χουχούμης, καλή κυκλοφορία, σπουδαία επέμβαση του Λόρια. Πολύ καλή συνεργασία από τους παίκτες του Παναθηναϊκού και αυτή τη φορά στην αριστερή πλευρά. Όπως Νινής με τη μία για τον Μπέρκ που πλασάρει ο Λόρια. Πολάκης, παρακινδυνευμένη αλλά πολύ πετυχημένη τελικά η τρίπλα που επιχείρησε. Μακ, ωραία με το στήθος ο Περέιρα, θα κάνει το σούτ, ο Λόρια λέει όχι. Και σε αυτή την προσπάθεια των παικτών του ΠΑΟΚ, μετά το 10ο λεπτό, η δεύτερη πολύ καλή στιγμή για τον... Αλλά πάει μακριά η μπάλα, κεφαλιά του Φραγκούλη. Λαμπρόπουλος δεν μπορεί, Ηλιάδης ξερό σουτ, κόρνερ από το Λόρια. Μεγάλη απόκρουση από τον Γεωργιανό. Πορτιέρο για να κρατήσει το 0 στα μετώπιστεν. Ο Ηλιάδης χάνει ίσως την... Ηλιάδης. Σέντρα προς τον Αράμπα. Παίρνει την μπάλα στην καρδιά της άμυνας. Αργεί το σουτ, σώζει πάλι ο Λόρια. Να η μεγάλη ευκαιρία τώρα για τον Αράμπα. Για αυτό το γκολ της τιμής που λέγαμε στο 87ο λεπτό. Μαργάν απέναντι από το Λόρια. Αποκρούει ο Γεωργιανός. Το 1-0 παραμένει. Η ζημιά για τον Όφη όμως είναι η αποβολή του Τριποτσέρη. Και πλέον με 10 παίκτες έχει πολύ δύσκολο έργο ο Όφη στο μάτς. Ο Παυλίδης εύκολα τελικά. Μπεν. Μόνος του. Το γύρισμα. Δύσκολη επέμβαση του Λόρια. Ευκαιρία και για άλλο γκολ που μπαίνει του Καλτσά. 3-1.
Τα γκολ πέφτουν βροχή μέσα σε ένα δίλεπτο. Ο Καλτσάς φτάνει τα 10 γκολ στο... Όλος όφι πίσω, ο Βεργόνης μοιράζει. Ο Παυλίδης ψάχνει τον Μπεν, ευκαιρία και για άλλο γκολ για τη Βέρεια. Το σώζει ο Λόρια, αλλά συνεχίζει ο Γάλλος και σκοράρει και πάλι στο 59. Δεύτερο γκολ του Μπεν. 4-1 στο μάτι. Η περιοχή, η πάσα για τον Καϊκούτ. Πολύ ρεαλισμός. Το σούτ, ο Λόρια θα απομακρύνει την μπάλα σε κόρνερ. Πολύ καλή στιγμή για την ομάδα της Κέρκυρας μετά το μπέρδεμα που είχε η αμυντική γραμμή του Όφη με τον... Τα παίκτες τώρα στην επίθεση, ο Πλατανιάς απέναντι σε 6 του Όφη. Δοκιμάζει το σούτ ο Κουλιμπαλί, μπάλα κοντράρει ο Λόρια κόρνερ στο 63. Η απόλυτη δικαιολογία, αν είσαι τόσο κακός όπως είναι σήμερα Όφη. Να δούμε τώρα τον επάνω στη σέντρα, κεφαλιά από τον Κολομπό. Σωτήρια επέμβαση του Λόρια, ο οποίος ενστικτωδώς πετάγεται, απλώνει το κορμί του και τα χέρια του και σώζει από το χρόνο η πάσα. Ο Τσουκαλάς τώρα μπαίνει στην περιοχή, περνάει για τον Μιχαήλ, πλασάρει ο Λόρια ξανά σε κόρνερ. Ο Λόρια ο οποίος έχει δεχτεί 3 γκολ, αλλά έχει κάνει τουλάχιστον 3-4 επεμβάσεις που έχουν κρατήσει το σκορ. Άλλαξε για τον Γουάλλας. Σέντρα από τον Γουάλλας, η κεφαλιά από το Λουσέρο, κόρνερ. Η πρώτη μεγάλη ευκαιρία για την Σκόντα Ξάνθη βλέπετε από τον Γουάλλας. Κεφαλιά από το μπροστά για τον Σολτάνη, φεύγει από κανονική θέση. Κάνει κίνηση ο καπετάνος Σολτάνη στον καπετάνο, ευκαιρία. Η επέμβαση από τον Λόρια σώζει τον Όφη από το να δεχτεί ένα ακόμη τέρμα. Ο Λόρια ο οποίος χτύπησε στο αριστερό του πόδι και ο ήταν ο πιο επικίνδυνος παίκτης της Ξάνθης στο πρώτο μέρος. Δίνει τώρα για τον Ολιβέρα, ο οποίος γυρίζει στο ύψος μεγάλης περιοχής. Σουτάρει, διώχνει ο Λόρια σε κόρνερ. Ωραία φάση στο 50. Πρώτη καλή ευκαιρία στην επανάληψη για την Ξάνθη. Ωραία προσπάθεια του Ολιβέρα. Κοιτάξτε εδώ. Πάσα χαμηλή για το Ράνο. Νοείται από την κόντρα ο Σίλβα Κλέιτον. Κάνει το σούτ, αποκρούει ο Λόρια. Προσπάθησε ο Σίλβα Κλέιτον. Η φάση συνεχίζεται. Πέφτουν κορμιά στη μεγάλη περιοχή του Όφη. Απομακρύνθηκε σε πρώτη φάση πάντως ο κίνδυνος. Στο 75 η φάση αυτή. Λουσέρο, Σολτάνη, Σίλβα Κλέιτον. Από μακριά το σούτ. Επικίνδυνο. Ο Λόρια απέκρουσε. Καπετάνος. Ο Λόρια λέει και πάλι όχι. Στο 83. Φτάσε κοντά στον γκολ η Σκόντα Ξάνθη. Με το δυνατό σου του Σίλβα Κλέιτον που δυσκόλεψε τον τερματοφύλακα του Όφη. Για τον Αστέρα Τρίπολης. Ο Λόρια θα χάσει την μπάλα, η κεφαλιά κοντά στον γκολ. Ο Αστέρας Τρίπολης δεν έχει τελειώσει η βάση. Εκπληκτική επέμβαση από τον Λόρια στην κεφαλιά του Ρόλε. Σε κόρνερ στο 19 ο Λόρια κρατάει το 1-0. Ο Όφη ο οποίος ανοίγει την μπάλα για τον Κυριακόπουλο, ο οποίος ήρθε από πίσω. Αρκετοί παίχτες στη μεγάλη περιοχή από τον Αστέρα. Με δυσκολία ο Λόρια θα απομακρύνει σε κόρνερ. Η μπάλα κόντραρε στο στάθι. Κατευθυνόταν προς τα δίκτυα. Ο Λόρια θα διώξει κόρνερ. Μπροστά και πάλι ο Αστέρας με την ωραία πάσα για τον Μάσα απέναντι στο Λόρια. Ο Μάσα και κοντά στο 4-1 θα πλασάρει. Θα απομακρύνει ο Λόρια και θα κρατήσει το 3-1. Λούι. Φάση συνεχίζεται. Περιμένει ο Μπαράλες. Θα κάνει το πλασέ έξω. Μεγάλη ευκαιρία για τον Αστέρα. Είδε την κίνηση ο Μάκ του Σαλπιγκίδη, ανεβαίνει πάρα πολύ γρήγορα ο Σκόνδρας. Σαλπιγκίδης τον είδε, του πέρασε, πλασάρει ο Λόρια με τη δεύτερη μπάλα, περνάει, δοκάρει και ο Λόρια τελειώνει τη φάση στο 22. Πάλι Σκόνδρας, πάλι έξυπνο παιχνίδι. Σαλπιγκίδης χαμηλά, δοκάρει ο Αθανασιάδης, δεύτερο δοκάρι ο Τζανδάρης και το σούτ ο Λόρια, Αθανασιάδης, φοβερό γκολ. 4-0 στο 45. 2 δοκάρια και γκολ του Αθανασιάδη στο φινάλε. Στο 48 παίρνει την πρωτοβουλία καθώς βρίσκει χώρο. Να δούμε την τελική του ενέργεια. Γυρίζει τον Κασάμι. Το σούτ, επέμβαση από τον Λόρια. Στο 48. Πολίδα του Κασάμι που έχει πάλι 2 γκολ στο πρωτάθλημα. Ένα με σούτ, ένα με Ντουρμάζ, Κασάμι. Την άλλη πλευρά ο Διαμαντάκος. Κασάμι σε μια φανταστική έμπνευση στο 50 επέμβαση του Λόρια. Εντυπωσιακή από τον Λόρια. Δεύτερη φάση με τους 2 πρωταγωνιστές μέσα σε 1 λεπτό. Κινήσεις του. Μπαίνει ο Μπουχαλάκης και παίζονται ένα 2. Ωραία κίνηση. Ο Κασάμι, Μπολίδα στο 71. Επέμβαση του Λόρια. Στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου οι δυο τους τα είχαν πει. Τώρα Ατλέτικο Μαδρίτης στην πρεμιέρα των ομίλων Champions League.
Χαλάκης, ένα σουτ πολύ δυνατό. Δύσκολη επέμβαση του Λόρια στο 86. Ο Χαλάκης το ψάχνει σε πολλές περιπτώσεις. Πολύ καλό αριστερό πόδι. Κοιτάξτε εδώ πως απειλεί με τη... Για να δούμε τον Κασάμι τώρα. Στο 87 δεν έχουν να τον καλύψουν εκεί ο Στάφτης κυρίως. Να βρεθεί ο Μήτρογλου στη σέντρα του Κασάμι. Πάλι ο Λόρια. Κοντά στον γκολ ο Μήτρογλου. Το 3-0 παραμένει. Να ο Κασάμι, να δούμε θα το πετύχει τον γκολ τώρα. Ψάχνει πάσα όμως και ψάχνει τον Μήτρογλου στο 89. Πήγε να το βάλει αυτός και να κάνει το 4-0. Πάλι ο Λόρια είπε όχι. Κασάμι. Κάλσας να μαρκάρει τον Μεϊτέ. Προσπαθεί να τον κάνει για λάθος και βγαίνει ο Μπεν απέναντι στο Λόρια. Πλασάρει ο Μπεν. Μεγάλη επέμβαση από τον Λόρια. Κρατάει το 0 στο 13. Ο Γεωργιανός τερματοφύλακας Τόφι. Ο Γκρανέρο δεν μπορεί να πιστέψει ότι έχασε. ريال يتنفس منها منتخب الامارات عموري. ماجد تسديده الله على التسديده من ماجد حسن لكن ايضا حارس المرمى برافو ماجد تسديده بعيد. فهد المولد تاخر فيها كثر اللاعبين لكن هذه كره ملعوبه جميله لفهد فرصه لفهد جول لفهد ولكن تصدي لحارس المرمى جورجي لوريا. يتصدى الحارس جورجي لوريا لا زالت الاخضر فرصه الان التعديه بكره ملعوبه عرضيه ناصر وابعاد مره فاز بكاس العالم الكبرى في عام 89. كره ملعوبه لا تسديد حسن معاذ جميله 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 اول كره فيها قوه في التسديد الاخضر السعودي. حسن معاذ لعب الكره وكان يسجل هدف الدولي الثالث. رائعه من حسن معاذ. هدف ناصر الشبراوي الان ممكن يلعب كره لفهد المولد. هذه خطيره السعوديه اخذ العرض سالم فاتح بشكل جميل عرضيه سالم جول لكن الحارس يتصدى فيها. الاخضر قرب للتسجيل. الاخضر مو قرب الاخضر يستحق التسجيل. الاخضر يستحق التسجيل. კარგად ეხის შეტანა ვერჟაძეს. კილასონია. კარგი გადაცემა, დარტყმა, კიდევ ერთი დარტყმა. ეს იყო რეალური შანსი, რომელიც ჰქონდა მეტალურგს და რომელიც ვერ გამოიყენეს სტუმრებმა. ჯარიმა შეიძლება გამოვიდეს. სამნი არიან საჯარიმოში, ერთი წინა ხაზზე, ორი ცოტა უკან კარში დაარტყეს და საფრთხო მომენტი შექმნეს ლიხტენშტეინის ფეხბურთელებმა. უთხურია, ისინი უკან მიდიან, ვერ დაინახეს რომ ლორიამ აიღო ბურთი აქ. გოლები მაინც გააგდა გუნდისთვის უმნიშვნელოვანეს ფიგურა პირდაპირ თქო. დარტყმა და ახლა უკვე ძალიან კარგად თამაშობს ამ ეპიზოდში გიორგი ლორია. კარგი ეპიზოდი იყო, გიორგი ლორია გამოცდილი. მეკარე
მაშინ ისე მთლიანად შეცვლა შეიძლება. კანდელაკი უნდა გაახლა, ძალიან ძლიერი დარტყმა და ლორია თამაშობს წინვალე და ამას სხვა სიტყვა არ ქვია. ახლო კუთხეში დარტყმული ბურთი მოიგერია ცვლილება ზესტაფონის შემადგენლობაში, თუმცა ძალიან კარგად ითამაშა. დაარტყა კარის მიმართულები ძალიან კარგად და კიდევ ერთხელ შესანიშნავად თამაშობს გიორგი ლორია. აქ ძალიან ბევრი გაკეთების შესაძლებლობას აძლევენ ახლა გოგიფიფიას და მესამეჯერ შეიძლება დაისაჯოს. დაარტყა კარის მიმართულებით ლორიამ კიდევ ერთი სეივი განახორციელა. ურთხავდა ბერიაშვილი ძალიან კარგად ნახავთ ამ ეპიზოდს განმეორებით და კვლავ მოწოდების სიმაღლეზეა საქართველოს ეროვნული ნაკრებისა და თბილისის დინამოს კარის დარაჯი. ძალიან კარგად ითამაშა ბერიაშვილმაც ბრწყინვალე დარტყმა ფიანიძეს აართვეს, მაგრამ ბურთი ისევ ქუთაისელები რჩებიან. კაპანაძე დარტყმა და ლორია ბრწყინვალედ თამაშობს ოჩახ გიორგი ლორია. კიდევ ერთი ძალიან რთული ბურთი. მოიგერია Loria. Toca de nuevo para Alberto Moreno. Alberto que encara ahí el área, se la deja Negredo, se la va un poquito alto. Sí, ¡Y sí. ¡Hoy Este va, tío, qué de verdad, remate, qué chilena y qué paradón de Loria en una de las imágenes y de las jugadas del partido y de muchos partidos! ¡Qué calidad tiene! Las dos cabezas. Sí, es imposible darle potencia a esa jugada cuando también ya va cayendo. Sí. Otra que tuvo ahí Negredo. Uy, va, la caída, cuidado la caída, nada, no pasa nada. Ahí un poco desequilibrado Alberto Moreno. Bueno, parece que se ha hecho más daño ha sido el... მაინც ახერხებდა ნეიტრალურ მოედნებზე თამაშნობა საცერბატო ეპიზოდი. შეიძლება დარტყმა და ლორია თამაშობს წინვალედ. ამ ეპიზოდში შეძლო ამ ბურთის აღება კიდევ ერთი, აი ხედავთ ჩვენიერი კონჩეტევა გამოუვიდა. ბაბუნაშვილი იყო ეს ფეხბურთელი რომ Ça a été repoussé par le capitaine Georgien Kankava. La frappe. Allez, Karim avec un ballon repoussé et c'est finalement un corner qui est concédé. Dommage, mais la frappe elle était belle. Karim Benzema sans contrôle, c'est ce qu'il fallait faire du coup du pied sur Giorgi Loria. Mathieu Valbuena, super contrôle avec une grosse transversale avant. Valbuena, oh c'est pas vrai! Il s'est détendu comme un chat, Giorgi Loria. Celle-là il n'a pas manqué, Mathieu Valbuena. Il adore enrouler ses ballons intérieur du pied. Une bonne récupération, une fois de plus de Samir Nasri. Valbuena qui a regardé, il a levé une fois ou deux les yeux. C'est pas possible! Il est venu de nulle part! Le gardien, Giorgi Loria qui sort le ballon de la cage. Il était dedans! Le but n'est pas marqué car il l'a sorti. C'est un diable ce gardien. Bakary Sagna et encore une parade. Et encore une tête de Sagna, tête piquée. Alors que les Bleus réclamaient que le ballon... Non, le ballon il n'a pas franchi la ligne. Holtby a jogar com Defoe, pode ir para o hat-trick, está o remate, a bola não entra. Loria a defender. Mais uma excelente jogada de entendimento entre Holtby e Defoe, tal cum pe acestei competiții. Reușește să stăpânească balonul Tănase, este în poziție bună. Tănase respinge Loria. E un portar de 1,97 m Loria, însă are reflexe bune. Iancu îl preferă pe Gheorghevski către Piovacari. Excelent, respinge însă Loria. Piovacari a lovit bine mingea, a trimis spre colțul lung și centrarea a fost una de calitate. Este întins pe Cazon Grigalashvili, Steaua continuă însă atacul. Stanciu, Loria respinge. În sfârșit și-a reglat tirul Stanciu. Și-a reglat tirul, a prins spațiul porții. Poziție. Mingea pentru Cristi Tănase arată bine acest contraatac al Stelei, din nou Nicolici într-o poziție bună, Nicolici în fața golului, Loria reușește să respingă. Ce acțiune au reușit Tănase și Nicolici. Nicolici plecat cu... La Florin Costea. O pasă la Robertman, nu a fost offside, singur atacantul francez, șutează, apără Loria, Florin Costea. Cât pe CFR Cluj să deschide scorul în minutul 18. Cea mai mare ocazie de gol a fost de fapt 2 ocazii și acum să vedem
მაღალი ჩაწოდება მცველები თამაშობენ. კარგად ისევ კახელიშვილმა და არ არის აქ თამაშგარე. დამატებაზე მაისურაძე თამაშობდა და მეკარელი თუ ვინ. ძალიან საინტერესო იყო გვერდითი არბიტრის გადაწყვეტილება. ეს ალამი ეჭირა და საიდგა. Выход. Хави. Развернулся, хороший пас, и совершает удар. Рятует свою команду Георгий Лория. Втратил мяч Роберто Солдато. Еще один пострел с дальней дистанции. Результаты матча против Молдовы и Литвы, победа над Арменией. Вот сейчас первая официальная встреча против сборной Грузии. Бардачев! Ой-ой-ой-ой-ой! Как же лупанул Бардачев по воротам-то. Лория. Казалось, даже от руки голкипер мяч в ворота влетит, но, к сожалению, пролетел.